Πάγωσε! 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 Για τον Γκρου το να είσαι το νούμερο 1 κάθαρμα δεν είναι εύκολο. Κλέψαμε το άγαλμα της ελευθερίας! Εκείνο το μικρό, από το Las Vegas. Πρέπει να ελέγχει Ακούστε με παρακαλώ. μια στρατιά μινιών. Dave. Παρόν. Πρέπει να φανεί εξυπνότερος Αυτή! από έναν αδίστακτο εχθρό. Αυτή να συρρήγνωσης! Όχι! Το συχαίνω με αυτό τον τύπο. Και πρόκειται να κληρονομήσει 3 μικρά προβλήματα. Δεν θέλω κλάματα, φταρνίσματα, εμετούς και να παίρνεστε. Κανέναν ενοχλητικό ήχο. Αυτό είναι ενοχλητικό. Από τη Universal Pictures. Πρόκειται να διαπράξουμε το απόλυτο έγκλημα του αιώνα. Θα πάμε να κλέψουμε το φεγγάρι! Και τον Chris Meledandri, παραγωγό του Ice Age και του Horton Hears. Συρρυκνώνω το φεγγάρι. Αρπάζω το φεγγάρι. Κάθομαι στην τουαλέτα με ένα... Τι? Έχεις πλάκα. Έξω! Μέχρι να τελειώσω με τον Γκρου θα νικητεύει για ήχτο. Πρέπει να του το πούμε. Και γρήγορα. Φέτος, το ότι κάποιος είναι απατεώνας δεν σημαίνει ότι είναι και κακός. Τα 3 γατάκια άρχισαν να χασμουριούνται. Κάντε να πιούν γάλα. Wow! Αυτά είναι σαν γλαμάρες. Όντως σας αρέσει αυτά? Εγώ απεσιότατος. Και σε 3D. Θέλω το κουκλάκι τρελά. Για να το πάρεις πρέπει να καταρρύψεις το διαστημόπλιο. Έχασες. Κάποια στεναχωρήθηκε. Οκ, είναι η σειρά. Να, τον κατέριψα! Είναι χνουδωτό. Εγώ απεσιότατος.